ακολουθούμε το δρόμο Χιτζάζ σε τόνο ρε. Αυτό σημαίνει τόνο, σημαίνει από πού θα ξεκινήσει και πού θα καταλήξω, πού αρχίζει και πού τελειώνει το τραγούδι. Στην προκείμενη περίπτωση αυτό το ακόρντο που πιάνει εδώ είναι το ρε ματζόρε. Άρα ο δρόμος που θα παίξω είναι ρε ματζόρε Χιτζάζ. Ο ρε ματζόρε Χιτζάζ έχει ρε δίεση, φα δίεση, σολ, λα, σι, ντο και ρε. Και πάμε ρε, ντο, σι, λα, σολ, φα δίεση, ρε δίεση και ρε. Αν πατήσω μια οποιαδήποτε νότα έξω από αυτόν τον δρόμο θα ακουστεί το φάλτσο. Δηλαδή αντί να πατήσω ρε και πατήσω μη, άλλαξε ο ήχος ολόκληρος. Ενώ ο δρόμος λοιπόν είναι αυτός. Τώρα, αυτός ο δρόμος για να γίνει πιο μελωδικός, πέρα από το να το παίξουμε έτσι αργά, μπορούμε να το κάνουμε πιο γρήγορα ή να κάνουμε αυτό που είπαμε, για να γίνει πιο μελωδικό δηλαδή. Τώρα, το τραγούδι πάνω σε αυτές τις νότες, ένα τραγούδι γράφεται πάντα σε δρόμους. Αυτό βέβαια δεν είναι απαραίτητο να γραφτεί σε έναν δρόμο μόνο. Ένα τραγούδι μπορεί να έχει 2 ή 3 ή 4 ή 5 δρόμους. Τώρα, στο προκείμενο, αυτός ο δρόμος που είναι το γραμμένο το χωρίς φεγγάρι, είναι καθαρός δρόμος, αλλά παίρνει κάποιες αλλοιώσεις. Δηλαδή, μπορεί να έχει, θα τα δούμε τώρα ποιες αλλοιώσεις έχει. Το τραγούδι αρχίζει ως εξής. Πάει από ρε, από το 3 φορές. Αυτό. Τώρα βάζω το δεύτερο, μπορείς να βάζεις και τρίτο δάχτυλο. Το πρώτο κομμάτι είναι αυτό. Όχι, λάθος ήταν εδώ. Δεύτερο κομμάτι. Ή τόσο απλά ή πιο γρήγορα. Ή το τρίτο. Αυτό το τρίτο είναι ίδιο με το πρώτο. Το έκανα πάλι εγώ, αλλά θα το κάνω πιο απλό. Και το τελευταίο πάει. Και μετά παίρνει τελευταίο. Τώρα αυτό κάνει. Ή μπορείς πιο γρήγορα αργότερα. Τι κάνει. Πιο αργά. Και όλο μαζί γρήγορα. Και μετά κάνει. Αλλά αντί να το κάνω τόσο απλό, εγώ το κάνω. Και εδώ παίρνει το τραγούδι. Το ρε ματζόρε. Και πάει ντο μινόρε τώρα. Το ντο μινόρε έχει αυτές τις νότες. Δηλαδή πατάς αυτό εδώ, όπως το βλέπεις. Δηλαδή το τρίτο πάει εδώ, το τέταρτο εδώ, το δεύτερο εδώ και το πρώτο στην πρώτη. Είναι αυτό. Λοιπόν, μην πάμε παραπάνω. Ας κάνουμε την εισαγωγή και τα άλλα θα το δούμε. Λοιπόν, όπως είπα προηγουμένως, η εισαγωγή είναι αυτή, σε απλή μορφή και σε μια διαφορετική στην κάνω. Λοιπόν, μη μετά, ας τα δεύτερο.